ανεμοστρόβιλος παρέσυρε τα πάντα στο πέρασμά του σε πάρκο τροχόσπιτων στη Φλόριντα των Ηνωμένων Πολιτειών. Τουλάχιστον 27 τροχόσπιτα καταστράφηκαν και 24 υπέστησαν σοβαρές ζημιές. Ευτυχώς δεν αναφέρθηκαν τραυματισμοί. Εκατομμύρια νοικοκυριά έμειναν χωρίς ρεύμα σε Φλόριντα, Τζόρτζια, Βόρεια και Νότια Καρολίνα. Τουλάχιστον 94 άνθρωποι σκοτώθηκαν και 35 αγνοούνται μετά τις πλημμύρες και τις κατολιστήσεις που σημειώθηκαν στην Πετρόπολη της Βραζιλίας. Οι καταρακτώδεις βροχές μεταμόρφωσαν δρόμους στο κέντρο της πόλης σε ποταμούς λάσπης, ισοπαίδωσαν σπίτια και παρέσυραν δεκάδες αυτοκίνητα. Οι αρχές συνεχίζουν την επιχείρηση εντοπισμού και διάσωσης πολιτών. Με μια από τις χειρότερες ξηρασίες των τελευταίων 20 ετών βρίσκεται αντιμέτωπη η Πορτογαλία. Οι ταμιευτήρες νερού στα κεντρικά της χώρας αδειάζουν μπροστά στα ανήσυχα μάτια των πολιτών. Σοβαρό είναι το πρόβλημα και σε περιοχές της Ισπανίας, όπως η Ανδαλουσία και η Καταλωνία, καθώς τον Ιανουάριο η μέση βροχόπτωση ήταν μόνο το 25% αυτής που θα έπρεπε, όπως λένε οι μετρολόγοι. Τόνοι ανθρωπιστικής βοήθειας φτάνουν στη Μαγαδασκάρη από τη Γαλλία. Μία εβδομάδα μετά το φωνικό πέρασμα του κυκλώνα Μπατζιράι, ο απολογισμός των θυμάτων έχει ανέλθει στους 120 νεκρούς, ενώ χιλιάδες άνθρωποι έχουν μείνει άστεγοι. Ανθρωπιστική βοήθεια αποστέλουν αρκετές χώρες. Ο Ερυθρός Σταυρός έχει αναλάβει το σχέδιο αποκατάστασης των τεράστιων ζημιών. Οι καταστροφές από τις πλημμύρες και τις κατολιστήσεις συνεχίζονται στα νότιο-ανατολικά της Βραζιλίας, με την περιοχή να πλήττεται από συνεχείς βροχοπτώσεις. Τουλάχιστον 24 άνθρωποι έχουν χάσει τη ζωή τους τις τελευταίες ημέρες από τις πλημμύρες και περισσότεροι από 17.000 αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους. Η Εθνική Υπηρεσία Ανθρακορυχίων παρακολουθεί στενά την κατάσταση. Εξελάγει ηφαίστειο στα νησιά Γκαλαπάγκος για δεύτερη φορά μέσα σε 7 χρόνια και εκτοξεύει στάχτη και λάβα. Ονομάζεται ηφαίστειο του Λύκου και αποτελεί το καταφύγιο για τον μοναδικό πληθυσμό ροζ ιγκουάνα στον κόσμο. Μια ομάδα 8 δασοφυλάκων και επιστημόνων που πραγματοποιούν επιτόπια έρευνα στο νησί λένε ότι η κατάσταση αυτή τη στιγμή δεν απειλεί τη διαβίωση των ροζ ιγκουάνα. Το 2021 ήταν μια χρονιά όπου η κλιματική αλλαγή έγινε αισθητή σε πολλές περιοχές του κόσμου, με καιρικά φαινόμενα και φυσικές καταστροφές που δεν είχαν υπάρξει ξανά στο παρελθόν σε τέτοια έκταση. Οι παγετώνες συνεχίζουν να λιώνουν, η στάθμη της θάλασσας ανεβαίνει και οι δασικές πυρκαγιές αποτελούν καθημερινότητα. Η ειδική επιτροπή του ΟΗΕ προειδοποίησε πως η στάθμη της θάλασσας θα ανέβει μέχρι και ένα μέτρο μέχρι το 2100. Σύμφωνα με την Ειδική Επιτροπή του ΟΗΕ, μόνο τον τελευταίο χρόνο ο κόσμος ήρθε αντιμέτωπος με μαζικό κύμα καύσωνα, πυρκαγιών και πλημμυρών σε 4 ηπείρους, κάτι που δείχνει ότι τα φαινόμενα αυξάνονται ραφταία. Μάλιστα, ακόμη και αν τα κράτη καταφέρουν άμεσα να μειώσουν δραστικά την επιβάρυνση στο περιβάλλον, οι καταστροφές θα συνεχιστούν καθώς έχουν ξεκινήσει εδώ και χρόνια. Είναι το πρώτο τρένο στον κόσμο που κινείται με υδρογόνο. Έργο της Alstom, κατασκευασμένο στη Γερμανία, πραγματοποίησε το πρώτο του δρομολόγιο στη Νότια Γαλλία. Μετατρέποντας το υδρογόνο που είναι αποθηκευμένο στην οροφή του σε ενέργεια, το τρένο κινείται χωρίς να εκπέμπει καθόλου ρήπους, μόνο νερό και υδρατμούς. Στα 79 της χρόνια η Ρωσίδα Λιούμποφ Μορετοκόβα είναι αποφασισμένη να ζει με τον τρόπο που θέλει, στο σπίτι που θέλει, ακόμα και αν αυτό το σπίτι βρίσκεται σε ένα απομονωμένο αγρόκτημα στις όχθες της παγωμένης λίμνης Βαϊκάλης. Ο μόνος τρόπος για να επικοινωνήσει με τον υπόλοιπο κόσμο είναι να βάλει τα παγοπέδιλά της και να διασχίσει στη λίμνη, κάτι που κάνει καθημερινά. Όταν ήμασταν στο δημοτικό έπρεπε να πάμε μέχρι απέναντι και να γυρίσουμε 4 και 4 χιλιόμετρα. Ο πατέρας μου πήρε κομμάτια από ξύλο και έβαλε πάνω σίδερο. Έφτιαξε τρύπες και έδεσε κορδόνια. Τα έδεσε στις πότες μου, με κράτησε από το χέρι και με έστειλε. Το αγρόκτημα βρίσκεται στην περιοχή Κάλι, 300 χιλιόμετρα από το Ιρκούτσκ, όπου ζουν τα παιδιά και τα εγγόνια της. Για να πάρει νερό η Λιούμποφ κάθε μέρα πρέπει να τρυπάει τον πάγο της λίμνης. Η Βαϊκάλη είναι τα πάντα για μένα. Είναι η ομορφιά της, είναι το νερό, είναι το μαργαριτάρι της Ρωσίας, το μαργαριτάρι της ανθρωπότητας. Η Βαϊκάλη είναι παρθένα φύση. Παρά τη σκληρή δουλειά που κάνει κάθε μέρα στη φάρμα, η Μπαμπαλιούμπα, όπως τη λένε οι χωρικοί, δεν σχεδιάζει να φύγει από εκεί.
Την περασμένη άνοιξη αυτές οι εικόνες σόκαραν. Ένα παχύ στρώμα κάλυψε σαν χαλί την τουρκική θάλασσα του Μαρμαρά. Η θαλάσσια βλένα σημείωσε ευρεία εξάπλωση φτάνοντας μέχρι και τις ακτές της Κωνσταντινούπολης, ενώ σε ορισμένα σημεία κατέστησε την αλιεία απλά αδύνατη. Η αιτία εντοπίστηκε γρήγορα. Επρόκειτο για ένα είδος άλγης που πολλαπλασιάστηκε εκθετικά και δημιούργησε το στρώμα της βλένας. Από τότε η θάλασσα έχει τουλάχιστον επιφανειακά καθαρίσει. Όμως ο αντίκτυπός της παραμένει εδώ. Η θαλάσσια βλένα έχει ολέθριες συνέπειες στο οικοσύστημα. Επιστήμονες προειδοποιούν ότι το 60% της υποβρύχιας πανίδας έχει εξαφανιστεί, ότι δηλαδή η θάλασσα του Μαρμαρά είναι πλέον νεκρή. Η βλένα σταδιακά εναποτέθηκε στον βυθό, επιβραδύνοντας έτσι την ανάπτυξη μυδιών και κοραλιών και εμποδίζοντας την ικανότητά τους να φιλτράρουν το νερό. Μακροπρόθεσμα, το ζωοπλάνκτον, η βασική τροφή πολλών ψαριών, κινδυνεύει δε να εξαλειφθεί. Οι υδροβιολόγοι εκτιμούν ότι η θαλάσσια βλένα ενδέχεται να επανεμφανιστεί τον Οκτώβριο εφόσον υπάρξουν οι κατάλληλες θερμοκρασίες. Προειδοποιούν δε ότι σε μια τέτοια περίπτωση το φαινόμενο μπορεί να επεκταθεί στη Μαύρη Θάλασσα αλλά και στο Αιγαίο, πυροδοτώντας μια περιφερειακή οικολογική κρίση. Και μπορεί η τουρκική κυβέρνηση να αφαίρεσε μεγάλα κομμάτια της βλένας, όμως οι ειδικοί συμφωνούν ότι αυτά τα μέτρα δεν επαρκούν. Ως μόνη λύση, θεωρούν την άμεση παύση της απόρριψης ανεπεξέργαστων λιμάτων. Η αλλαγή προκαλεί συχνότερα επικίνδυνα καιρικά φαινόμενα. Για να αντιμετωπίσουμε ενδεχόμενη πλημμύρα, βεβαιωνόμαστε ότι οι υδρορροές λειτουργούν κανονικά. Σε περίπτωση καταιγίδας, αποφεύγουμε τα υπόγεια και μεταφερόμαστε σε ψηλά σημεία. Βοηθάμε ηλικιωμένους και άτομα με αναπηρία. Αν μπει νερό, κλείνουμε αμέσως το γενικό του ηλεκτρικού. Αν βρισκόμαστε έξω, σταματάμε την πορεία μας και αναζητούμε άμεσα ασφαλές σημείο. Ποτέ δεν διασχίζουμε ορμητικά νερά, πεζή ή με όχημα. Θυμόμαστε, μια καταιγίδα μπορεί να προκαλέσει πλημμύρα αρκετή ώρα αργότερα. Σε έκτακτη ανάγκη, καλούμε το 112, ενώ ακολουθούμε πάντα τις οδηγίες των αρχών. Γίνε θελοντής διασώστης στην επίλεκτη ομάδα ειδικών αποστολών Ελλάδος. Δώσε λίγο από το χρόνο σου. Μάθε πώς μπορείς να σώσεις μια ζωή. Έλα να εκπαιδευτείς σε πρώτες βοήθειες, αντιμετώπιση καταστροφών, ορεινή διάσωση, υγρό στοιχείο, τηλεπικοινωνίες και διασώστες με σκύλο. Η εκπαίδευση είναι δωρεάν από πιστοποιημένους εκπαιδευτές, επίλεκτη ομάδα ειδικών αποστολών Ελλάδος. Μην μείνεις θεατής. Δώσε δύναμη ζωής.